I like this one. Είμαι αφελής, μα θα γυρίσεις πίσω, ξέρω να με βρεις. Είμαι αγενής, γυρνάω κάθε μέρα μέχρι το πρωί. Μέχρι το πρωί χορεύουμε μαζί. Μέχρι το πρωί είμαι μαζί σου και χαμόγελάω. Τι κι αν φάω τα μούτρα μου είμαι στο τέρμα. Γαμάτι τύχη δεν πετάμε εδώ το κέρμα. Γιατί έκανα είχα πλάνο για εμένα. Ροϊ 6-12 είμαι πεν. YDF η ομάδα βγάζει φράγα φράγα. Κάτσε καλά σε ξεπλένουμε και σένα φλάκι. Πετάει στα αστέρια τα κοιτάει τα δικά μου μάτια. Κι είμαι χάλια χάλια απ' τα μπουκάλια κάλια. Πες τι θες. Τώρα δεν θέλω άλλο πια να σε δω. Χιλιάδες νύχτες να βρω το αρώμα σου. Μαζί σου λέω ότι πάω να χαθώ. Και εσύ μου κρύβεις τα μηνύματα σου. Είσαι on fire. Αυτή η αγάπη με πονάει. Κι εγώ θέλω να με